Λιώνει στο κόψιμο, λιώνει στο στόμα. Και εκεί που τρώγαμε και φυσικά δεν το περιμέναμε, η Φολέγανδρος μας επιφύλασε ακόμα μια όμορφη έκπληξη. Έναν πολιτιστικό σύλλογο από τις Σέρρες, ντυμένο με παραδοσιακές φορεσιές, να χορεύει στην καρδιά των Κυκλάδων. Γιατί η παράδοση δεν γνωρίζει αποστάσεις. Από τη Μακεδονία μέχρι την Κρήτη και από τις Σέρρες μέχρι τη Φολέγανδρο. Οι ανθρώποι κουβαλούν μαζί τους τις ρίζες, τη μουσική και τις ιστορίες τους. Και κάπως έτσι ένα μικρό πανέμορφο νησί του Αιγαίου γίνεται σημείο συνάντησης ολόκληρης της Ελλάδας.